Σήμερα θα σου δώσω την πιο σημαντική συμβουλή στη μεταμόσχευση μαλλιών. Τι να φοράς όταν θα πας στο πρώτο ραντεβού για ενημέρωση για μεταμόσχευση μαλλιών. Αθλητικά παπούτσια. Γιατί θα σου χρειαστούν σχεδόν κάθε φορά. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου είπανε ότι με τη μοναδική τεχνική τους δεν υπάρχουν ουλές, δεν υπάρχουν τραύματα, δεν υπάρχει πόνος, δεν υπάρχει καμία ενόχληση, είναι όλα μαγικά και ονειρεμένα. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών, πίστηκες και τελικά έκλεισες χειρουργείο και έρχεται η μέρα του χειρουργείου. Και μπαίνεις μέσα και δεν είναι ο γιατρός που περιμένεις. Τι κάνεις? Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και αντί να σου δείξουνε φωτογραφίες με περιστατικά με παρόμοια τριχόπτωση με σένα και παρόμοια μαλλιά με σένα, σου δείχνουνε μόνο διάσημους. Φύγε τρέχοντας. Πας για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου κάνουνε δύο προσφορές. Μία άμα σε χειρουργήσει ο ίδιος ο γιατρός που είναι στην κλινική και μία άλλη φθηνότερη άμα σε χειρουργήσουν κάποια από τα μέλη της ομάδας του χωρίς αυτόν τον γιατρό. Τι κάνεις? Φύγε τρέχοντας. Θα μου πεις, γιατρέ, είναι έτσι απλό να σηκωθώ να φύγω τρέχοντας? Φυσικά, αν μ' άκουσες, φοράς ήδη αθλητικά παπούτσια. Αφετέρου, δεν μπορεί και να σε σταματήσει κανείς, γιατί το διαφημίζουν και όλα στο ίντερνετ ότι η πρώτη ενημερωτική συνεδρία είναι δωρεάν. Γιατί ακριβώς δεν θα σε δει ποτέ γιατρός. Σχεδόν ποτέ γιατρός δεν θα σε δει. Θα σε δει κάποιος πολιτής. Αντίθετα, στη δική μου κλινική βλέπω όλους τους ασθενείς εγώ, υπάρχει κανονική χρέωση γιατρικής επίσκεψης και γι' αυτό έχω και τους καλύτερους ασθενείς και έχω και τα καλύτερα αποτελέσματα.